ακόμη προσπαθώ να καταλάβω πώς βρέθηκα να παριστάνω την detective 235 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι μου. Βλέπετε, τόσο απέχει η Σπάρτη από την Αθήνα. Όχι, δεν άλλαξα επάγγελμα. Παραμένω συγγραφέας. Όμως, όταν η φίλη μου η Νίκη μου ζήτησε να τη βοηθήσω, δέχτηκα αμέσως. Ο φίλος, όπως όλοι γνωρίζουμε, στις δυσκολίες φαίνεται. Άλλωστε, δεν μου ζήτησε και τίποτε τρομερό. Απλώς να έρθω στη Σπάρτη, από όπου κατάγεται ο Μενέλαος, ο δεσμός της κόρης της, και να πάρω πληροφορίες για αυτόν και την οικογένειά του. Αλλά δεν ήθελε να το μάθει η κόρη της για να μην θυμώσει. Άρα έπρεπε να έρθω εγώ και να δώσω τις απαντήσεις που χρειάζεται η πάντα ανήσυχη Ελληνίδα μάνα. Στην αρχή όλα μου φάνηκαν εύκολα και διασκεδαστικά. Μετά όμως, χωρίς να καταλάβω πώς, μπερδεύτηκαν τα πράγματα. Προσωπικά, θεωρώ ότι όλα τα έκανα σωστά και γρήγορα. Μόλις έφτασα στη Σπάρτη, άφησα το βαλιτσάκι μου στο δωμάτιο του ξενοδοχείου και βγήκα στο δρόμο. Το κινητό μου έδειχνε 5 παρά 20 το απόγευμα. Η επόμενη σκέψη μου ήταν να πάω σε κανένα καφέ να πάρω έναν καφέ. Όλοι ξέρουμε ότι αυτός είναι ένας καλός τρόπος και τόπος να πάρουμε πληροφορίες. Την ώρα λοιπόν που τον έφτιαχνε η υπάλληλος, μια νεαρή κοπέλα με όμορφα μάτια και μαύρα μαλλιά μέχρι τους ώμους, τη ρωτώ όσο πιο διακριτικά μπορώ. Το Μενέλαο Σπάρταλη, τον ξέρετε? Πώς τον είπατε? Μενέλαος Σπάρταλης. Με τι ασχολείται? Δεν περίμενα αυτή την αντίδραση, γιατί στο μυαλό μου η ερώτηση δεν έφερνε αμέσως την απάντηση που ήθελα. Ανταυτού, με ρωτά να της δώσω την πληροφορία που ψάχνω εγώ. Δυστυχώς, δεν ξέρω. Πού μένει, έχετε τη διεύθυνσή του? Δυστυχώς, όχι. Γιατί δεν τον παίρνετε τηλέφωνο να σας πει πού θα τον βρείτε? Σωστά. Σωστά. Ευχαριστώ. Κυρία, ο καφέης σας. Αντιλαμβάνομαι πως η ιδέα μου ήταν αποτυχημένη. Δεν είναι καλό να βιάζομαι. Πρέπει πρώτα να δημιουργώ ένα φιλικό κλίμα και μετά να ρωτώ, σκέφτομαι, ενώ διασχίζω τη μεγάλη κεντρική πλατεία της πόλης. Τη στιγμή που περνώ μπροστά από το Δημαρχείο, νιώθω να με παρατηρούν 2 ζευγάρια μάτια από το τραπέζι ενός καφέ. Να μια καλή ευκαιρία να τους μιλήσω και ίσως μάθω τίποτα, σκέφτομαι. Συγγνώμη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Ευχαρίστως. Ό,τι θέλετε. Να σπάσω τον πάγο πρώτα, με συμβουλεύω. Μεγαλύτερη ζημιά στη Σπάρτη έκαναν οι επιδρομές του Αλάριχου, των Σλάβων ή των Φράγκων? Λύνεται κάποιο σταυρόλεξο ή σας συμβαίνει κάτι άλλο? Η αλήθεια είναι η καλύτερη πρακτική, μου φωνάζουν οι αρχές μου μέσα μου. Το ξέρετε το Μενέλαο? Και βέβαια, βασιλιάς της Σπάρτης, αδερφός του Αγαμέμνονα και καλόκαρδος. Είχε βέβαια το γνωστό ατύχημα με τη γυναίκα του, την ωραία Ελένη, που την έκρυψε ο Πάρης. Όμως μετά από 18 χρόνια και ένα τροϊκό πόλεμο, πάλι μαζί τους βρίσκουμε στη Σπάρτη. Αν δεν μας πιστεύετε, μπορείτε να πάτε στα Μενελαία, να δείτε το ιερό του. Βλέπω διαβάζετε και Όμηρο. Όμως εγώ δεν θέλω αυτό το Μενέλαο. Ο Μενέλαος που θέλω είναι και νεαρός και ζωντανός. Τι δουλειά κάνει? Δυστυχώς δεν ξέρω. Στο ίντερνετ τον ψάξατε. Σωστά. Αυτό θα κάνω. Ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστώ. Τι έγινε τώρα? Πίστευτα πράγματα. Φεύγω πάλι βιαστικά, γιατί ενώ το βασικό χαρακτηριστικό ενός detective είναι το να περνά απαρατήρητος, εμένα με ξέρει ήδη σχεδόν όλη η Σπάρτη.
Τελικά, σκέφτομαι, δεν είναι και τόσο εύκολη η δουλειά του detective. Μετά από αυτή τη σκέψη, που ήταν μάλλον η πρώτη επιτυχημένη σκέψη της ημέρας, γυρνώ στο δωμάτιο του ξενοδοχείου. Αντιλαμβάνομαι ότι πρέπει να καταστρώσω κάποιο σχέδιο για το πώς θα πάρω πληροφορίες για τον Μενέλαο, το νεαρό που έχει ξετρελάνει την Ελένη, την κόρη της φίλης μου της Νίκης, και όλοι μαζί αρχίζουν να τρελαίνουν εμένα. Το Μενέλαο Σπάρταλο. Το Μενέλαο Σπάρταλο, το ξέρετε? Οι αχτίδες του ήλιου που διαπερνούν φιλικά τις κουρτίνες του δωματίου αρκούν για να με ξυπνήσουν. Χρειάζομαι λίγα δευτερόλεπτα για να καταλάβω πού βρίσκομαι. Όταν κοιτώ στο πάτωμα, μπροστά από την πόρτα και βλέπω ένα γράμμα, θυμάμαι και το λόγο που βρίσκομαι στη Σπάρτη. Ξεσκεπάζομαι, σηκώνομαι, φορώ τις παντόφλες μου και με κάποια περιέργεια σηκώνω το φάκελο. Ψάχνω να βρω το όνομα του αποστολέα, αλλά δεν βρίσκω τίποτα γραμμένο σε καμιά πλευρά του φακέλου. Τον ανοίγω και βγάζω ένα χαρτί. Με κεφαλαία γράμματα διαβάζω. Έτσι, Ξανακοιτώ το φάκελο και μόλις τότε συνειδητοποιώ ότι κάποιος ήρθε και τον έριξε κάτω από την πόρτα μου. Ανοίγω λοιπόν απότομα την πόρτα με την ελπίδα να βρίσκεται απ' έξω ο αποστολέας, αλλά μπροστά μου απλώνεται ο άδειος διάδρομος. Κλείνω την πόρτα και τρέχω στο μπαλκόνι. Αρκετοί άνθρωποι περπατούν στον δρόμο. Κάποιοι από αυτούς κοιτούν προς τη μεριά μου. Νιώθω άβολα με την νυχτικιά. Αποφασίζω να ντυθώ και να βγω έξω. Ίσως ο αποστολέας κρύβεται κοντά στο ξενοδοχείο και περιμένει να δει την αντίδρασή μου. Ελπίζω να μην κινδυνεύω. Αρχίζω να ντύνομαι. Για πρώτη φορά κάνω τη σκέψη μήπως ο Μενέλαος είναι επικίνδυνος. Εδώ που τα λέμε, πού ξέρω ποιος είναι? Τον ξέρω? Δεν τον ξέρω. Τεινάζομαι από το κουδούνισμα του κινητού μου τηλεφώνου. Στην οθόνη βλέπω το όνομα της Νίκης. Ταυτόχρονα βλέπω και την ώρα. 8:20. Έλα, σε ακούω. Εγώ σε ακούω. Δεν με πήρες και δεν άντεχα να περιμένω. Είπαμε, όταν έχω νέα θα σε πάρω. Ναι, σωστά, αλλά κάθομαι στα καρφιά. Είδες κανέναν? Βρήκα ένα γράμμα κάτω από την πόρτα. Από το Μενέλαο? Δεν ξέρω. Δεν είπα σε κανέναν ότι είμαι εδώ. Και τι λέει? Ποιος? Το γράμμα, βρε δώρα, ποιος άλλος? Τίποτα. Τι γράμμα είναι αυτό που δεν λέει τίποτα? Λέει με κεφαλαία. Έτσι, Έτσι, Πότε το έλαβες? Δεν το έλαβα. Το βρήκα στο πάτωμα, σου είπα, λίγο πριν να πάρεις. Είδες ποιος ήταν? Άνοιξες την πόρτα? Ναι, αλλά δεν με περίμενε. Βγες τότε στο δρόμο. Δεν ξέρεις ποτέ. Και πάρε με να μου πεις, αγωνιώ. Στηρίξω πάνω μου. Αν και έχω διαβάσει αρκετά μυθιστορήματα με detective, δεν πείθομαι ότι αυτό που ζω έχει κάποια σχέση με τα συγκεκριμένα βιβλία. Ας μη βγάζω όμως βιαστικά συμπεράσματα. Βάζω το γράμμα στην τσάντα μου, ανοίγω την πόρτα και βγαίνω από το δωμάτιο. Μόλις βγήκα από το ξενοδοχείο στο δρόμο, κοιτώ δεξιά, κοιτώ αριστερά, παρατηρώ τους ανθρώπους που περπατούν και μιλούν. Δεν υπάρχει όμως κανένας που να κρύβεται ή τουλάχιστον να φαίνεται λίγο ύποπτος. Δεν ξέρω τι μπορώ να κάνω. Όταν ήρθα στη Σπάρτη, ήθελα να μάθω τι άνθρωπος είναι ο Μενέλαος και από πού κρατάει η σκούφια του. Τώρα πρέπει επιπλέον να βρω ποιος μου έστειλε το γράμμα και τι σημαίνει το «έτσι, και όλα αυτά χωρίς να έχω κανένα σχέδιο στο μυαλό μου. Το βλέμμα μου ακουμπά στον ταΐγετο. Πελώριο και θαυμαστό βουνό από τα αρχαία χρόνια. Περιμίκιο, το λέει ο Όμηρος. Μπορεί η Σπάρτη να χαίρεται για τους ποιητές της Αλκμάνα και Τυρταίο, όμως ο Όμηρος θα λέει πάντα τον τελευταίο στίχο. Και ενώ ηρεμούσα επιτέλους δίπλα στον ταΐγετο, με επαναφέρει στην πραγματικότητα η Νίκη με ένα καινούριο κουδούνισμα. Τον βρήκες? Ποιον? Αυτόν που έστειλε το γράμμα. Α, όχι. Πού είσαι? Έξω. Αλλά δεν βλέπω κανένα γκριμμένο. Μα αν είναι κρυμμένος πώς θα τον δεις? Τι κάνεις τώρα?
Κοιτώ τον ταΐγετο. Ποιον? Τον ταΐγετο. Νίκη μου, δεν είναι εντυπωσιακό να έχω απέναντί μου τόσους αιώνες μετά το ίδιο βουνό που αναφέρει ο Όμηρος στην Οδύσσεια. Και μάλιστα να μας δίνει και πληροφορίες για το πόσο μεγάλο είναι το μήκος της Μα τι οροσειράς του. σχέση έχει τώρα με εμάς ο ταΐγετος? Πώς δεν έχει. Τον αναφέρει και ο Παυσανίας και ο Βυργίλιος. Α, σε ακούει κανείς? Εσύ και μόνον εσύ. Τότε τι είναι αυτά που μου λες? Νίκη μου, όλα αυτά αφορούν το Μενέλαο. Όλοι, είτε το ξέρουμε είτε όχι, κουβαλάμε τις ρίζες μας. Λες να πάρει την Ελένη μου και να μείνουν στον ταΐγετο? Αυτό δεν το ξέρω. Όμως καλό είναι να είμαστε προετοιμασμένες. Είναι που δεν ζει ο μπαμπάς της. Αχ, αν ζούσε δεν θα είχαμε αυτά τα προβλήματα τώρα. Αχ, Το ξέρω, Νίκη μου. τι θα κάνεις τώρα? Θα δω. Θα περπατήσω για να σκεφτώ. Ό,τι και να γίνει θα σε πάρω τηλέφωνο, μην ανησυχείς. Περπατώ εδώ και αρκετή ώρα και προσπαθώ να σκεφτώ ποιος μου έστειλε το γράμμα. Και τι γράμμα είναι αυτό που ούτε απειλεί, ούτε ζητά λίτρα, ούτε σε ενημερώνει για κάτι. Και πώς θα βρω έναν Μενέλαο που δεν ξέρω τίποτα γι' αυτόν, εκτός από το ότι έχει σχέση με την κόρη της φίλης μου. Νομίζω πολύ εύκολα είπα στη Νίκη ότι θα έρθω στον τόπο καταγωγής του, τη Σπάρτη, και θα μάθω τα πάντα γι' αυτόν. Κοιτώ το ρολόι μου. 12 και 4. Χωρίς να το καταλάβω, έφτασα στην Ακρόπολη της Σπάρτης. Περπατώ αργά πάνω στα ξερά κλαδιά. Στον ίδιο χώρο με μένα, αλλά σε κάποια απόσταση, βρίσκονται κάποιοι άνθρωποι. Προσπαθώ να πάω κοντά σε ένα δρομάκι. Ο θόρυβος ενός κλαδιού που σπάει μου τραβά το ενδιαφέρον. Σηκώνω το κεφάλι και βλέπω έναν άντρα ψηλό, με πλούσια μαλλιά, να αποφεύγει αμήχανα το βλέμμα μου. Δεν τον ξέρω. Άλλωστε δεν γνωρίζω και κανένα στη Σπάρτη και φοβάμαι πως έτσι όπως φέρομαι δεν θα γνωρίσω και κανέναν. Συνεχίζω να περπατώ, προσπαθώ όμως παράλληλα να δω τι κάνει και ο άλλος. Αν καταλαβαίνω σωστά, προσπαθεί και αυτός να δει τι κάνω χωρίς να τον πάρω είδηση. Με λίγα λόγια, παρακολουθούμε ο ένας τον άλλον χωρίς να θέλουμε να το καταλάβει ο ένας για τον άλλο. Το μόνο σίγουρο είναι πως κανείς από τους δυο μας δεν έχει προοπτική να κάνει καριέρα κατά σκόπου. Όποτε τον κοιτώ, κοιτά αλλού. Και όποτε με κοιτά, κοιτώ με τη σειρά μου αλλού. Αν και έχω μεγάλη περιέργεια, αποφασίζω να μην τον ξανακοιτάξω και έτσι να τον μπερδέψω. Λες να με ξέρει, σκέφτομαι. Από πού όμως? Συνεχίζω να περπατώ και να κοιτώ το έδαφος. Ξαφνικά σκέφτομαι αν έχει σχέση με το σημερινό γράμμα. Και γιατί δεν μου μιλά, αφού με κοιτάζει? Λες να είναι επικίνδυνος. Ας απομακρυνθώ καλύτερα. Ακριβώς αυτή τη στιγμή ακούω τη φωνή του δίπλα στο αυτί μου. Ψάχνετε τίποτα? Συγγνώμη, δεν ήθελα να σας τρομάξω. Αλλά είδα ότι κοιτάτε κάτω και είπα να σας βοηθήσω αν χρειάζεται. Όχι, ευχαριστώ. Προσπαθώ να δω την Ακρόπολη. Όχι. Το τείχος που βλέπετε δεν είναι αρχαίο. Το ξέρω. Την κλασική περίοδο η Σπάρτη δεν είχε τείχη. Οι άντρες της ήταν τα τείχη της. Το 3ο με 4ο αιώνα μετά Χριστό νομίζω τα έφτιαξαν. Τότε που άρχισαν οι επιδρομές των βαρβαρικών φύλων. Ενημερωμένοι βλέπω. Είναι ντροπή να μην ξέρουμε την ιστορία μας. Λίγο πριν τον 7ο αιώνα ήρθαν οι Σλάβοι με τις βάρβαρες επιδρομές τους και έφυγαν οι Σπαρτιάτες από την πόλη τους. Χωρίς καν να συστηθούμε, περπατάμε μαζί. Σε μια στιγμή μου δείχνει με το χέρι κάποια αρχαιολογικά κατάλοιπα. Αυτό εδώ είναι ένα από τα μεγαλύτερα θέατρα της αρχαίας Ελλάδος. Χωρούσε 16.000 θεατές. Να, αυτή είναι η ορχήστρα. Είστε ηθοποιός? Όχι καθόλου. Συνεχίζουμε να περπατάμε. Φυσάει ένα ελαφρύ αεράκι. Προσπαθώ να καταλάβω ποιος από τους δυο μας θέλει να μάθει τα μυστικά του άλλου. Αν θέλει δηλαδή. Αυτό είναι το ιερό της Χαλκίδικου Αθηνάς. Είναι το πιο σημαντικό ιερό της αρχαίας Σπάρτης. Ναι, βέβαια. Να ευχαριστούμε τον Παυσανία που μας περιέγραψε ότι οι τείχοι του ναού είχαν φύλλα χαλκού. Η χάλκινη διακόσμηση και το χάλκινο άγαλμα της Αθηνάς είναι έργα του Σπαρτιάτη Γλύπτη Γητιάδα. Ήταν και αρχιτέκτονας και ποιητής και χαλκοπλάστης και γλύπτης. Είστε γλύπτης? Όχι, καθόλου. Συνεχίζουμε να περπατάμε.
Αυτό που με μπερδεύει είναι το ότι δεν καταλαβαίνω αν κατασκοπεύουμε ο ένας τον άλλον ή απλώς θαυμάζουμε παρέα την υπέροχα παρατημένη Ακρόπολη της Σπάρτης. Εδώ είναι το κυκλοτερές οικοδόμημα. Μάλλον αγάλματα πρέπει να υπήρχαν εδώ. Μάλλον, του Δία και της Αφροδίτης. Αυτό πρέπει να χτίστηκε στα τέλη του 6ου με 7ου αιώνα. Είστε αρχιτέκτονας. Όχι καθόλου. Μα τι είστε τελικά? Ξεναγός! Έχω αρχίσει να πεινώ. Από εδώ πέρα, Ρίχνω μια ματιά στο ρολόι μου. Πω, 4 παρά 20 πήγε η ώρα. Θα φύγει η μέρα και δεν θα κάνω τίποτα. Α, έχετε δουλειά, Αν έχω, λέει. Μου άρεσε όμως η περιήγηση και ξεχάστηκα. Ευχαριστώ πάντως. Κι εγώ ευχαριστώ. Γεια σας. Γεια σας. Στην πραγματικότητα σκέφτομαι τι θα πω στη Νίκη. Εγώ, χωρίς άλλη κουβέντα, στρίβω και παίρνω βιαστικά το δρόμο για κάποιο εστιατόριο. Όταν μπήκα στο δωμάτιό μου, η ώρα είχε πάει 10 παρά 10. Ήμουν κουρασμένη και ανήσυχη. Γύρισα πολλά μαγαζιά της Σπάρτης και ενώ πρόβαρα ρούχα ή κοιτούσα κοσμήματα, ρωτούσα τάχα τυχαία αν ξέρουν κανέναν Μενέλαο. Τον Μενέλαο Σπάρταλη, τον Όχι. Ευτυχώς δεν έγινε καμιά παρεξήγηση. Το αποτέλεσμα ήταν ένα και μοναδικό. Δεν είχα κανένα νέο για το αγόρι της Ελένης. Όταν πάρει τηλέφωνο η μητέρα της, τι θα της πω? Παρακάλεσα να με βοηθήσει ο προστάτης της Σπάρτης, ο Άγιος Νίκονο Μετανοείται. Ακριβώς τότε διάβασα στην οθόνη του κινητού μου το όνομα της Νίκης. Έλα, σε ακούω. Όχι, εγώ σε ακούω. Σωστά. Τι έκανες σήμερα, βρήκες τίποτα? Έμαθες κάτι για το Μενέλαο και την οικογένειά του? Κοίταξε. Καταρχάς, ξέρουμε ότι το παιδί κατάγεται από μια σημαντική πόλη της Ελλάδος. Σκέψου ότι είναι η πατρίδα του βασιλιά Λεωνίδα του θρύλου των Θερμοπυλών. Αυτό είναι οπωσδήποτε ένα πλεονέκτημα. Και πριν από το Λεωνίδα, η Σπάρτη γέννησε το Λικούργο, το σπουδαίο νομοθέτη. Δηλαδή έμαθες κάτι για το Μενέλαο και την οικογένειά του? Κατά μία έννοια, ναι. Μπορεί να μην ξέρουμε ακριβώς για την οικογένειά του κάτι, αλλά γενικώς. Δεν καταλαβαίνω. Δεν πειράζει. Ας κοιμηθούμε τώρα, γιατί αύριο θα γίνουν σημαντικά πράγματα. Τι μου κρύβεις? Εγώ προσωπικά τίποτε. Είναι γνωστό όμως πως τίποτα δεν μένει για πάντα κρυφό. Δεν με πήρες και δεν άντεχα να περιμένω. Κάθομαι στα καρφιά. Στηρίξω πάνω μου. Έτσι, Άλλο ένα πρωινό με βρίσκει στη Σπάρτη. Το ρολόι δείχνει 9 παρά 20. Φοβάμαι πως η αποστολή μου δεν πάει όπως περίμενα και όπως υποσχέθηκα. Μα τόσο δύσκολο είναι να βρεις έναν άνθρωπο που ξέρεις το όνομά του και την πόλη του. Πριν 12 χρόνια είχε 16.239 κατοίκους μαζί με την οικογένεια του Μενέλαου. Ελπίζω. Εντάξει, δεν είπα ότι είμαι ο Σέρλοκ Χόλμς, ούτε ο Ηρακλής Πουαρό. Αλλά... Πάλι δεν υπήρχε όνομα αποστολέα. Με ελαφρύ καρδιοχτύπη έβγαλα το γράμμα από το φάκελο. Ήταν ακριβώς το ίδιο κείμενο με το χθεσινό. Έτσι, Ανήσυχη και αμήχανη στέκομαι ακίνητη. Ακριβώς αυτή τη στιγμή κουδουνίζει το κινητό μου και δείχνει το όνομα της φίλης μου. Ξύπνησες? Ναι, Δεν σε ακούω καλά. Μήπως είδες κανένα κακό όνειρο?
Βρήκα πάλι ένα γράμμα. Ακριβώς το ίδιο με το χθεσινό. Ποιος το έστειλε? Μάλλον ο ίδιος που το έστειλε και χθες. Κοίταξε στο ματάκι της πόρτας, μήπως τον δεις? Όχι. Αν ήθελε να τον δω, θα χτυπούσε την πόρτα. Δεν τρέχεις κάτω, μήπως τον προλάβεις? Με τη νυχτικιά. Φόρα μια ρόμπα και πήγαινε, θα το χάσουμε. Ποιον? Αφού δεν πας, πού να ξέρω. Καλά. Τρέχω. Ντύθηκα όσο πιο γρήγορα μπορούσα και βγήκα στο δρόμο. Πριν κάνω μερικά βήματα, βλέπω μπροστά μου το νεαρό από την Ακρόπολη της Σπάρτης. Γεια σας! Γεια σας, συγγνώμη, αλλά βιάζομαι πολύ. Και χωρίς άλλη κουβέντα απομακρύνομαι. Και επειδή συνεχίζω να μην έχω κανένα σχέδιο στο μυαλό μου, αποφασίζω να ακολουθήσω το αίσθηκτό μου όπως κάνουν όλοι οι σοβαροί detectives. Το δικό μου όμως ή ήταν ανύπαρκτο ή δεν είχε έρθει μαζί μου στη Σπάρτη. Περπατώ και προσπαθώ να μαντέψω αν κάπου γύρω μου υπάρχει ο Μενέλαος ή κάποιος συγγενής του. Ξαφνικά βλέπω μπροστά μου το βασιλιά Λεωνίδα επιβλητικό με την ασπίδα και το κράνος του. Έφτασα δηλαδή στο δημοτικό στάδιο και από τις πολλές σκέψεις μου δεν το κατάλαβα. Νομίζω υπάρχει κάτι που δεν κάνω σωστά. Ας πούμε, δεν έχω κανένα σχέδιο. Πίστεψα πως επειδή οι άνθρωποι είναι φιλικοί, θα τους πω το όνομα του Μενέλαου και αυτοί αμέσως θα μου δώσουν όλες τις πληροφορίες που θέλω. Ξέχασα ότι το λακωνίζειν, δηλαδή το να μιλάς σύντομα και περιεκτικά, είναι σπαρτιατική άποψη ζωής. Και ενώ είμαι χαμένη στον κόσμο μου, με επαναφέρει μια φιλική φωνή. Κύριε, μπορείτε να με βγάλετε μια φωτογραφία? Βεβαίως. Ορίστε, ευχαριστώ πολύ. Βεβαίως. Τον φωτογραφίζω σε 4 διαφορετικές θέσεις για να φαίνονται ο Λεωνίδας και η ελληνική σημαία. Κάθε φορά όμως κοιτώ απελπισμένη τη φωτογραφία που του έβγαλα και σχολιάζω αυθόρμητα. Χάλια σας έβγαλα. Μετά την 4η φωτογραφία κατάλαβε ο άνθρωπος ότι δεν θα αλλάξει κάτι. Και ίσως για να βγάλει τα νεύρα του μου λέει ενοχλημένα. Όλοι μιλούν για την αρχαία Σπάρτη, αλλά αν την επισκεφτείς δεν είναι και τόσο αρχαία να δεις. Φυσικά, όταν η Ελλάδα ήταν σκλαβωμένη στους Τούρκους, όλοι οι πολιτισμένοι Ευρωπαίοι έτρεξαν να της κάνουν κακό. Ο Λουδοβίκος, ο 15ος, έστειλε στη Σπάρτη το Φουρμόν, ένα ναβά. Αυτός έδωσε πολλά χρήματα στους Τούρκους και πήρε από τις ελληνικές βιβλιοθήκες πολύ σημαντικά χειρόγραφα, επιγραφές, μνημεία του μεγάλου αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Και ό,τι δεν μπόρεσε να πάρει, το κατέστρεψε. Υπάρχει επιστολή που γράφει σε φίλο του, τα ισοπαίδωσα όλα. Από τη μεγάλη αυτή πόλη δεν έμεινε λίθος επί λίθου. Εδώ και ένα μήνα, 40 με 60 εργάτες γκρεμίζουν και καταστρέφουν τη Σπάρτη. Ακόμη και την τέφρα των βασιλιάδων της, του Λυσάνδρου και του Αγισιλάου, τη σκόρπισε. Καταλάβατε? Ο άνθρωπος με κοίταξε με τόση στενοχώρια που σκέφτηκα να του βγάλω ξανά τη φωτογραφία που ήθελε. Και αυτή όμως βγήκε το ίδιο χάλια με τις προηγούμενες. Ξέρετε, πάντα οι φωτογραφίες που βγάζω είναι χάλια. Αυτή τη φορά τηλεφώνησα εγώ στην Νίκη. Δεν πρόλαβε να πει κάτι γιατί έβγαλα όλη την πίεση που ένιωθα. Ναι, Κοίτα Νίκη μου, τα πάντα έχουν μια θετική και μια αρνητική πλευρά. να σου πω. Σήμερα θα σου πω εγώ. Εδώ, έξω από τη Σπάρτη, υπάρχει ένα πέτρινο γεφύρι 2.500 ετών. Από εκεί περνούσαν οι Σπαρτιάτες πολεμιστές. Από εκεί πέρασε και ο Πάρης όταν έκλεψε την ωραία Ελένη. Είναι το πιο αρχαίο γεφύρι της Ευρώπης σε λειτουργία. Να σου πω. Περίμενε! Προσπαθώ να σου δείξω ότι υπάρχουν δίπλα μας σημαντικά πράγματα που τα προσπερνάμε και ασήμαντα που μας τρώνε τη ζωή. Να σου πω. Όχι! Εγώ σου λέω, άσε την κόρη σου να παντρευτεί το Μενέλαο. Πρώτον, θα μάθει να μην μιλά πολύ, αλλά όσο πρέπει. Δεύτερον, θα μάθει να αγαπά τον πολιτισμό της. Χώρισαν. Τι? Γιατί? Πότε? Πώς? Γιατί δεν μου το λες? Προσπαθώ, αλλά δεν με αφήνεις. Μου είπε ότι χώρισαν και στενοχωριέμαι. Μπορεί το παιδί να είναι καλό. Πολύ λυπάμαι που χώρισαν. Κι εγώ? Κάνω εδώ. Μου μιλάς για την Καμάρα, το γεφύρι Σπάρτης Καρδαμίλης. Ειλικρινά,
Ποτέ δεν ένιωσα τόσο μπερδεμένη όσο σήμερα. Η αποστολή όχι μόνο έληξε άδοξα, αλλά απέκτησε και μυστήριο. Μάζεψα το βαλιτσάκι μου και αποφάσισα να φύγω άμεσα, στενοχωρημένη και απογοητευμένη. Όταν κατέβηκα στο δρόμο, είδα με έκπληξή μου τον νεαρό ξεναγό να κοιτά την είσοδο του ξενοδοχείου. Συγγνώμη. Γεια σας. Εσείς μένετε εδώ κοντά. Όχι, εσάς ήθελα για να σας ζητήσω συγγνώμη. Συγγνώμη, γιατί? Κοιτάξτε, ο πατέρας μου ήθελε να κάνει ένα αστείο σε έναν παιδικό του φίλο που μένει στο ίδιο ξενοδοχείο με εσάς. Δεν ήρθε να μείνει στο σπίτι μας και αυτό δεν άρεσε στον πατέρα μου. Γι' αυτό του έστειλε χτες και σήμερα ένα ανώνυμο γράμμα που έγραφε έτσι, δηλαδή έτσι, δεν θες να μείνεις μαζί μας στο σπίτι μας. Αλλά κατά λάθος το έβαζε κάτω από τη δική σας πόρτα. Απίστευτο. Σήμερα όμως συναντηθήκαμε με τον φίλο του και ο πατέρας μου έμαθε ότι το έριχνε στο λάθος δωμάτιο. Ο φίλος του σας περιέγραψε, εγώ κατάλαβα ότι μιλούσε για εσάς και έτσι ήρθα να σας ζητήσω συγγνώμη εκ μέρους του πατέρα μου και να σας πω να μην ανησυχείτε. Τι ιστορία κι αυτή. Ελπίζω να μην σας χαλάσαμε τις διακοπές σας. Ποιες διακοπές? Ήρθα για να βοηθήσω δύο νέα παιδιά να παντρευτούν και αυτά εντωμεταξύ χώρισαν. Αν είναι αλήθεια, κρίμα. Γιατί χωρίζει κανείς τα ψέματα. Να σας πω, εμένα η κοπέλα μου μέχρι να κανονίσουμε πότε θα παντρευτούμε, είπε στη μητέρα της ότι χώρισε. Γιατί δεν την έχει αφήσει σε ησυχία με τις φοβίες της. Γιατί λίγα γίνονται. Δυστυχώς πολλά, πάρα πολλά. Ωραία τα λέτε. Ευχαριστώ. Να μην σας κρατώ άλλο. Κι εγώ. Χάρηκα που σας γνώρισα. Αλήθεια. Ούτε καν συστηθήκαμε. Σωστά. Μενέλα ο Σπάρταλης. Γεια σας.